ξέρω, δεν βγήκα έξω. 17 έχει τώρα. Μια χαρά είναι. Ζεστάθηκα που βγήκα με το μπουφάν. Ο γιος μου έκανε μπάνιο και βγήκε έξω πρωί νωρίς, 7 η ώρα. Ναι, γιατί πήγε το μικρό στο σχολείο. Και δεν είχε το σχολείο και στο εκείνο, σήμερα θα πήγε το μικρό. Και άμα βγεις μπανιαρισμένος 7 η ώρα έξω, δεν θα κρυώνεις. Αλλά τώρα που είναι η ώρα αυτά, και δεν κρυώνεις, κάνει με φλάκι. Έλα που το κάνει ο γιος μου. Παλιότερα όμως ότι πρέπει 5 ώρες να περάσουν. 5 ώρες, Αλλά φέτος είναι πολύ. Λέει η μητέρα μου 3 ώρες πρέπει. Το πολύ 3 ώρες. Πρέπει, 2-3 ώρες θα περάσουν σίγουρα. Άμα είναι και χειμώνας, βέβαια. Αυτό εξαρτάται το κρύο. Τι έγινε τελικά με τη δουλειά, βρήκαν άλλο άτομο. Οι αιτήσεις μέχρι τις... Αλλά στις διακοπές του Οκτώβρη δεν θα δουλεύεις, αφού είναι κλειστά τα σχολεία. Να κάνω κάποια πράγματα. Οκ. Αλλά όχι και κάθε μέρα. Δεν θα έχει πολύ τόσο. Det bliver ikke repareret, ne? I afrand. Εγώ αυτές τις μέρες είμαι άρρωστη και δεν ήθελα να πάω καθόλου στη σχολή, στον αντίστοιχο έφερα. Δεν έχει ποιος να πάρει το μηνό. Αλλά μιλάω στο πληθυντικό αριθμό ή στον ελληνικό, όπως... Ναι. Στο πληθυντικό αριθμό ή στον ελληνικό. Ο πληθυντικός είναι πολύ. Ο ελληνικός είναι ο ένας. Γιατί τι είπα. Όχι να... Μου έκανε τη χάρη και το πήγε το πρωί βέβαια, αλλά... Τώρα... Κάκι, που είναι γυμνάσιο. Ναι, ο Μεσαίος δεν είχε σχολείο σήμερα. Πέμπτη, έλεγα να βάλω σκούφ. Τόσο Γιατί πολύ. έβαλα... Γιατί ήμουν με την κουκούλα στον δρόμο. Αλλά σήμερα δεν χρειάζεται. Το πρωί που φεύγουν τα παιδιά όλοι με τις κουκούλες. Το Hauptbahnhof. πρωί κιόλας που κάνει το εντάξει, Ausstieg in εμείς 80 πάμε Richtung και links. μεσημέρι. Exit left. Το μεσημέρι δεν κάνει το σχολείο. Αλλά κι εγώ πριν 4-5 μέρες που είχα βγει, μπορεί από την ημέρα να κρυώσω. Και δεν είχα βάλει καλσόν και τα πόδια μου κρυώναν. Τι έκανε το... Α, οι... μακριές κάλτες. Ναι, είχαμε βρεθεί, πότε ήταν. Την Πέμπτη ήτανε. Α, πότε Την Τετάρτη ήταν, πότε φορά. ήταν. Όχι, τώρα, την πρώτη εβδομάδα. Τετάρτη. Μάλλον εκείνη τη μέρα κρύωσα. Γιατί έφυγα βιαστικά από το σπίτι, δεν έβαλα καλσόν, ξεκάλτσωτη και έκανε ψυχρούλα, δεν ήταν και πολύ ζεστός ο καιρός. Τώρα έχει χαλάσει ο καιρός. Τετάρτη μέχρι 17 βαθμούς και την Πέμπτη. Το Σαββατοκύριακο τι λέει, Παρασκευή μέχρι 15 θα έχει. Σαββατοκύριακο, Μου δείχνει. Κυριακή δηλαδή, δεν δείχνει. Ναι, το είδα και εγώ. Ich konnte nicht schneller genug. Ich konnte nicht schnell mich zu bedanken. Der hat auf mich gewartet. Ich konnte nicht mehr warten, mich zu bedanken. So bin ich. Wie sagt man? Charakter. Kommt auf den Charakter an. Auf den Charakter kommt an. Nein? Ja. Sie hat sich gefreut. Ja. Ich bin zu früh ausgestorben, weil meiner wäre ohne mich. Είχαμε την παρουσία στους Ποντιακούς το Σάββατο. Πού? Όχι στην αίθουσα και που χορεύουμε σε ένα άλλο σημείο. Αλλά Die Wahl.
γνώρισε πώς λέγεται, πώς λέγεται. Είχαμε παρουσίαση, εκδήλωση και χορέψα. Και χορεύεις? Ναι. Μπράβο. Εγώ χόρευα μικρή όταν ήμουν Ήπειροτικά. Η μαμά μου είναι από την Ήπειρο και είχαμε σύλλογο και στο χωριό και το καλοκαίρι έβαζα τη στολή, με στολή σε παραδοσιακή και χόρευα. Είχαμε το φεστιβάλ τότε. Πού? Στο Βούκαρ. Πηγαίνετε, πηγαίνετε σε Το αυτό. είχαμε τον Ιόνιο, Σάββατο 7 Ιουνίου. Και εγώ χόρευα, αλλά δεν φαινόμουν. Τόσα άτομα χορεύανε, ένα σωρό άτομα. Έλληνες όλοι τώρα, Από πολλές περιοχές Γερμανίας και εκτός Γερμανίας. Και από Αυστρία, και από Βέλγιο, και από Σουηδία, Σλοβενία. Μπράβο. Ωραία, πολύ ωραία. Γνωρίζεις και κόσμο έτσι, Βέβαια. Χθες τι ήταν, χθες ήταν σε ένα σχολείο συνέλευση. Ήθελα τόσο πολύ να πάω. Königshof. Ο μπαμπάς μου μένει με τη Λίμνη και η μάμα μου είναι Αθήνα. Αν χωρίσανε. Ναι, όταν ήμουν μικρή. Από πολλά χρόνια. Ναι. Εγώ μεγάλωσα με τη μαμά μου, το παππού και τη γιαγιά, και τα αδέρφια. Έτσι χωρίσανε, υπήρχε ένας σπουδαίος λόγος. Ήταν πολύ μικρή όταν τα παντρευτήκαμε. Η μαμά μου ήταν 14,5, ο μπαμπάς μου ήταν 19. Τι πάνω. Ανώριμοι, ερωτευτήκαν και ήθελαν να παντρευτούν. Μετανιώσανε. Μετά τους έπαιξε βαρύ, δύσκολο το να έκανε αμέσως και παιδί η μαμά μου. 15 χρόνια που έκανε εμένα, 16 χρόνια έκανε εμένα. Μετά από 3 χρόνια έκανε την αδελφή μου. Ξαφνικά δηλαδή από τα 15 στα 20 είχε 3 παιδιά, φαντάσου. Και ο μπαμπάς μου δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν όριμος για να κρατήσει οικογένεια. Δεν είχε και σταθερή δουλειά. Και άρχισε να προβλήματα. Τώρα ακριβώς τους λόγους τους ξέρω και θα τους ψάχνω να σου πω την αλήθεια, γιατί χωρίσαμε. Το θέμα είναι ότι χωρίσαμε. Τώρα γιατί χωρίσαμε και πώς χωρίσαμε. Fische. Μένει η Μυτιλίνη. Ο μπαμπάς μου Α, ο μπαμπάς και η μαμά μου μένει στην Αθήνα. Αθήνα. Και είναι και αδελφός μου και αδελφή μου εκεί. Δεν μένουν μαζί, αλλά κοντά τέλος πάντων. Και εγώ πηγαίνω τα καλοκαίρια πολλές φορές και τους βλέπω. Γνώρισα και τον άντρα μου, και παντρευτήκαμε και κάναμε οικογένεια. Έτσι τα έφερε ο Θεός στη ζωή μας. Αυτός ήρθε από τη Βουλγαρία, στην Μυτιλίνη. Εγώ πήγα από Αθήνα
στην Πύλη και γνωριστήκαμε εκεί Πότε ήταν αυτό το 2004 παντρευτήκαμε. το 4, Το 2001 πήγα στην Πύλη εγώ και το 2004 παντρευτήκαμε. το παντρεύτης ήμουν τότε γιατί ήμουν στο τύπο. Το 4. Ναι, δηλαδή. Και το 2005 έκανα το Βασίλη, το πρώτο. Όπου έχω, Μ' αρέσει πως με δείτε παίζω ακόμα, παίζω. Αν περνάω από κάποιον τρόπο να κουρέψει, μ' αρέσει πάρα πολύ. παλιότερα τα καλοκαίρια που πήγαιναν τότε στη Θεσσαλονίκη, στην Καλλιεργία της Καλλικράτειας, ήθελαν να πούμε να κουρέψουν το χόρτο στο σπίτι, στο εξωτερικό, στην Καλλιεργία της Καλλικράτειας. Άρα ξέρεις λίγο. Ναι. Berarti gue gak ada temen. Μπορείς να κάνεις και τέτοια δουλειά. Ξέρεις πως ψάχνουν τους Gue gak pernah εκεί πέρα και tahu. τους Selama ini sendiri, Cok. Πάρα πολύ. Gue gak ngerti, bingung nanya siapa, tadi nanya Sakti. Bahkan sebenarnya ujungnya pesan kagak. Sakti nanya gitu, gue bilang Sakti. Γενικά η Γερμανία έχει δουλειές. Λίγο τη γλώσσα να μάθεις, αλλά ξέρεις και ελληνικά εσύ, οπότε Gue biasanya gue udah ke orang tua gue. ίσως πας στην Ελλάδα που είπες. Gue lupa dosen, tapi gak ngerti. Στην Ελλάδα δεν έχει δουλειά. Dosen tetap gak ngerti. Εντάξει, Kalau di βρίσκεις pesan πιο pasti. δύσκολα η επιστήμια την εποχή. Iya. Αλλά εσύ άμα δεν έχεις ενίκια και έξοδα πολλά, θα το δεχτείς. Παλιότερα νομίζω ήταν πιο καλά παλιότερα. Πολύ παλιά, πριν την κρίση ήταν καλά. Νομίζω Μέχρι ότι το ήταν 2000 ήταν καλά. Μετά από εκεί και πέρα δυσκολέψαν τα πράγματα. να το 2000. Μετά το 2000 να άρχισαν να δυσκολεύουν. Αλλά ποιος ξέρει. Και ειδικά στην επαρχία, στοιχείο στην Μυτιλίνη, δεν έχει τόσους δουλειές όπως έχει στην Αθήνα, ας πούμε στη Θεσσαλονίκη, στις μεγάλες πόλεις, δεν είναι το ίδιο. Α, υπάρχει αυτός. Πάντως υπάρχει. Στο λιμάνι υπάρχει ένας δήμος, ένα γραφείο του Κύπρου για τουρισμό και τέτοια. Ναι. Κάνει κάτι για ανάλυση και κάτι τέτοια. Τα οποία δεν τα πληρώνουν τα. Είναι ωραία. Τι είναι αυτά που πουλάνε? Κάτι χάρτες του σχήου. Α. Ναι. Γιατί κάτι μεγάλο. Κανένας δεν θέλει να φύγει από τον τόπο του. Δεν είναι ευχάριστο. Θα τα αφήνεις όλα στο σπίτι, τους συγγενείς, τους φίλους και να φεύγεις. Θα αφήνεις την Ελλάδα, ειδικά στοιχείο στην Κρήτη που έχει και θάλασσα. Είναι ωραία. Ναι. Είναι ανθρώπινο, είναι normal αυτό. Εγώ από τη μια ήθελα να φύγω γιατί ήταν πάρα πολύ δύσκολα που δεν είχαμε δουλειές εκεί και ήταν οικονομικά ήμασταν δύσκολα, αλλά από την άλλη δυσκολευόμουν και να αφήσω τα πάντα όλα για να φύγω. Από την Μυτιλίνη. Ναι, ήταν η γιαγιά μου εκεί, ο παπάς μου. Πολλά χρόνια. Έφυγε ο άντρας μου όταν ήταν το μωρό, ο μικρός ήταν 12 ημερών. Στη διεύθυνση 12 μέρες. Ναι. Και έφυγε η Γερμανία ο άντρας μου για να έρθει εδώ να πιάσει δουλειά, να βρει σπίτι. Και εγώ έμεινα πίσω με τα 3 παιδιά 5 μήνες. Μόνη μου. Αλλά εντάξει, ήταν η γιαγιά μου που με κοντά. Είχα μόνο τα παιδιά. Ausstieg in Fahrtrichtung links. Exit left. Όχι, το 2015 προς 16. Όχι, το 16 ήταν. 16 που ήρθαμε εδώ, ναι. Ο Μινάς όμως ο Ιδρός γεννήθηκε τον Οκτώβριο του 2015. Ναι. Και εμείς ήρθαμε εδώ πέρα το Μάρτιο του 2016.
Μετά από 5,5 μήνες, 5 μήνες. Πόρτα που είχε τζάμι και το σπάσε. Ποιο τζάμι αυτός? Μια πόρτα που είχε στη μέση τζάμι. Και αυτός έκανε κλωτσιά έτσι στον αέρα και χτύπησε το τζάμι και το σπάσε το τζάμι. Καλά που δεν είχαμε... Δεν σφάχτηκε. Ποιος στο σπίτι? Ναι, στο σπίτι. Εγώ είχα το μωρό και κατά το μωρό, το φίλιαζα, το έβαζα ύπνο, μαγείρευα, έκανε δουλειές μου, αυτή κουριάζαμε. Δεν πήρες τις καμπάτες? Τι να έκανα, αφού θύλαζα εκεί. Να παράτανα το μωρό κάτω για να τρέχουν πατώ που κάνουν οι άλλοι, δεν μπορούσα. Ξαφνικά έγιναν όλα. Τα παιδιά κάνουν γρήγορα, ξέρεις. Δεν περιμένεις τι θα γίνει, δεν ξέρεις. Δεν τους πήρε, δεν είχα πάρει τον μεσαίος κάνω στο μπάνιο και είχε πάει να ξέρεις φτιάξει ριζόπουλο. Μου ήξερα τι κάνει στο μπάνιο. Του λέω, έχει πάει τουαλέτα. Δεν ήξερα τι κάνει. Αλλά βρες. Περιπέτειες. Αλλά δόξα τω Θεώ, είμαστε καλά. Καλοκαίρι, πριν ένα χρόνο, τώρα που έκανα αυτό το μαθητικό, να ευχηθήκε για τον συνάδελφο μου, γιόρτασε. Η Ειρήνη Τρίνη και αυτή. Ναι. Ωραία. Η κάπου λέει συνάδελφο μου, η Ειρήνη εγώ πήρα και στην αγώνα, δεν έχω το πιστεύω, δεν αισθάνομαι. Και αδερφές λέει, αυτό μην το λες. Κάτι τέτοιο. Στενοχωριούνται οι δικοί μας που δεν είμαστε κοντά, βέβαια. Και εμείς στενοχωριόμαστε. Πάλι έτσι τι είναι. Αλλά αυτό δεν είναι κάπου κάπου. Οπότε η καλή πασιάχη. Μάλλον συλλήψαμε και δεν μας ήρθε να συλλήψουμε. Μάλλον και αυτό το είναι. Ειδικά στις γιορτές. Το αισθάνονται περισσότερο μεγάλοι άνθρωποι, γιατί όταν είναι γιορτή, συνήθως μαζεύονται όλοι μαζί και όλοι οι άνθρωποι, έτσι δεν είναι. Γιορτάζουνε και άμα δεν το έχουν αυτό, μετά τους λείπει. Και άμα δεν έχουν Τους ανθρώπους τους. Τώρα σκεφτόταν, ας πούμε, η γιαγιά, άμα ήταν σήμερα εδώ η Ειρήνη, θα κάναμε γιορτή, θα τρώγαμε πολλά, θα καθόμαστε όλοι μαζί στο τραπέζι, ξέρεις, κάπως θα το σκεφτόταν έτσι. Και θα της έλειπε αυτή η συναστροφή. στο Μάιο. Διδάσκει και ο νονός μου, ο οποίος είναι αστυνομικός. Και όταν το προφίλημα από το και ρώτησε για παράδειγμα θα πάτε στην Γερμανία. Και δεν του είπα πως δεν θέλω να πω. Δεν πήγω πάνω. Δεν του είπες ότι δεν θέλεις να πεις. Και έτσι λέω δεν του το είπα και να μένω στην ακρόαση. Ναι, καμιά φορά λες άμα πω κάτι θα συνεχίσει ο άλλος. Σκέφτεσαι τους άλλους. Εμένα μόνο το έλεγε κάπως ένας πόλης. Εντάξει, δεν θα με επηρεάσουν, δεν θα με ρωτήσω. Εντάξει. Haus Meer. Ausstieg in Fahrtrichtung links. Τώρα Exit left. αυτό δεν τα έχω. Σαν να τα βρείτε 3 χρόνια είμαστε στην Γερμανία, εγώ 2. Η μονή σου καλέσει πιο πριν. Ναι, γιατί δεν αντίλωσα τις σπουδές μου στη Θεσσαλονίκη. Moet je diensten bedienen? Ik heb in Miami. Πες τη γιαγιά, πες άμα σου έλειψα μήπως να έρθω να κάνω τζακί. Dan ben ik ook wel dankbaar mensen van. Να κάνουμε παρέα. Hoe mag het je toch weer? Ja, ja. Άμα δεν βρεις κάτι άλλο να κάνεις εδώ καλύτερο, έχεις αυτό το πλέον. Για πάντα ή για λίγα χρόνια.
Οδυσσέα. Πού? Στην Μυτιλήνη. Α, στην Κρήτη πάλι. Στην Μυτιλήνη. Εκτός Μαδαμάνο. ξέρω. Θυμάσαι. Αλλά στην Μυτιλήνη. Περασμένη σου παραδείγμα χρονιά, τέλος. Προς το τέλος του Γενάρη, ο παπάς μου είναι τυχαία που φτάσει από τη Ryanair για να πήγαινα τότε στη Θεσσαλονίκη από τις 21 Μαρτίου στις 26 του Μάρτιο για το 25ο Μάρτιο. Τα έκανα για 2 μέρες από την κατάλληλα στο σχολείο. Και μετά μου μας πει πάμε να πας στη Θεσσαλονίκη στο Πολυστήρι για λίγες ημέρες, για 4-5 ημέρες. Και τους έλεγα ότι δεν θα πάω για να μην χάσω τις ημέρες της δουλειάς. Büderich, Τα έλεγα που θα Landsknecht. του λέει μαμά μου όταν εμείς σου προτείναμε να πας μετά με την να πας για να πας εσύ δεν είναι έτσι. Είπες ότι να πάρεις την ευκαιρία. Και μετά Είπα είπες. στη μαμά, εντάξει δεν αλλά άμα έκανα τις ημέρες της δουλειάς του σχολείου θα πάω Στους, παρέες, πηγαίνεις στο χορό, έχεις να κάνεις πράγματα, δεν βαριέσαι. Πας και γυμναστήριο, δεν πας πουθενά. εδώ είμαστε. Όχι εδώ, πας κάπου γυμνάσαι. Ακόμα όχι. Αλλά μπορείς να πας και μετά. Ναι. Πέρυσι που πήγα στα σχολεία σαν να πες στον τόπο. Πήγα στη Θεσσαλονίκη στις 18 και έχασα 2 ημέρες, αλλά δεν πήγα. Εδώ να αρχίσουνε Παρασκευή 18. Μέχρι τη Δευτέρα 28 που ήταν Αρία. Και ήρθα για να 29 από 8. Καλά. Ναι. Ξέρεις. Στον Οκτώβριο συνήθως δεν έχεις την αίσθηση, δηλαδή άμα βρίσκεις είναι πολύ καλή περίπτωση. Και τον Οκτώβριο φεύγουν πολύ επειδή είναι κλειστά όλα. Σχολεία και αυτά. Lyrik. Κάποια στιγμή άλλη να κάνεις πάλι να άρχισε τα μάτια σου. Εντάξει, κατάλαβε πιο δεν είναι αυτό που σου πεις γνώρισε. Εντάξει, το έχω πει ποιος είσαι, αλλά δεν σε γνωρίζει και δεν σε ξέρει. Στην τρίτη κατεβαίνει. チロっていう子がいるんだ。岡本さんだっけ？あった。ビールとこ行って。Lyriker Straße. Μια μαγική που μια που σε 76 κάτω την γεννήθηκε. Πώς θέλει. Θυμάσαι πολύ καλά. Και πάντα επειδή ήταν κοντά η γιορτή μου και τα γενέθλιά μου, 5 Μαΐου γιορτή, 9 Μαΐου γιορτή και 9 Μαΐου γενέθλια, συνήθως μου κάνανε μαμά είναι κοντά. Αλλά όλα καλά. Εντάξει, όταν ήμουν παιδάκι, στεναχωριόμουν. Το έλεγα. Δεν στεναχωριόμουν πολύ, αλλά το έλεγα. Τώρα δεν με νοιάζει καθόλου. Τώρα δεν παίρνω και καθόλου τώρα γιατί δεν κάνω γιορτή στο σπίτι μου. Μόνο από την οικογένειά μου, δηλαδή τους άντρα μου, τα παιδιά μου.私この前誰かの書いてた。 Πρέπει να腰の一角に書いてた。
あなたゴルフが動いてる。Oh, hindi ka pwede pa 星 sa. 野家一度って書いてる。 Dipende na personalities. Altri dipendenti che grafico che fai di adesso. Δεν ξέρω, δεν το έχω δει τη γράφει, αλλά θυμάμαι ότι καθιστάει 55 λεπτά. 結婚40周年か。 5 λεπτά και πριν. 佐伯兄弟。18 Πού σου πει, τους Γεράκους που καθυστέρησε δηλαδή και το παιδί μου το τρένο. Αυτό που καθυστέρησε. Θυμάσαι? お兄さん Μας μίλαγε κάτι, μας έλεγε. 戻ってきたらしくて。 Όταν μπήκε, αυτό το περίμενε πολλή ώρα η οδηγός. Για να πει, γι' αυτό καθυστερήσαμε. だからみんなで何かこれ食べてっていうのがあったら。 Prinzenallee. Ausstieg in Fahrtrichtung links. Exit left. Aber erstmal Sparkasse. Habe ich verloren. Aber vor lange her, ja. Kein Geld für Karte und deswegen. Aber kostet der Sparkasse muss ich für Scheitergebnisse. 15 Euro. Und dann. Vierter Sandberg. Wow, du hast mir jetzt kein Geld bekommen. Ja? Kaution, ja, 15 Euro für eine Karte. Aber ich gehe dann da Geld noch abgeben, weißt du? Das dauert 2 Wochen, glaube ich, bis das ist. Die schicken mir das. Ah, das habe ich auch. Da geht das auch einfach über App. Oh, ja, vielleicht mache ich das. Brauche ich keine Karte mehr? Brauche ich nur meine Daten? Ah, mach ich. Ich bezahle auch mit meiner Karte. Comenius Gymnasium. Aber die Karte hast du nicht. Aber brauchst du nicht Video machen oder so? Nee, ich sehe, kannst du Daten eingeben? Ja. Dann geht das. Ja. عندي بالشعبي بلا قال إما هو Was ist das nochmal? Regolit. Ja, ich glaube, ich kenne das. Ich habe schon gehört. Da mache ich. Dann brauchst du aber geschenkt. Aber nur wenn du Konto verbindest. Ja, genau. Ein Person, ja. Direkt Playstation-Karte kaufen. Ich habe das 10-mal gemacht. 10-mal? Ja. Einfach mit anderen Konten. Ja. Hat der glitscht, hat der Mann geglitscht. Wenn du 3 Accounts machst, hast du 80, 160 und 240 Euro. Ich habe gerade 188 Euro überwiesen an einen Kollegen und dann nochmal 80 Euro weil ich Betrugs mache. Weil ich gehe mit Karte die ganze Zeit, Tag, 80 Euro. Irgendwo einen neuen Account machen, egal. Komm, Commerzbank, komm da, Deutsche Bank. Boah, wenn das wirklich so ist, 80 Euro. Kannst du gut essen gehen, Freunde. Oder darf ihr nicht? Barbarossa-Platz. Siapa itu nanya terus jawab sendiri. Iya. Tolong juga.